κυταρίτιδα είναι ένα από τα πλέον διαδεδομένα προβλήματα ομορφιάς που μαστίζει τις γυναίκες. Στην πραγματικότητα, υπολογίζεται πως πάνω από 90% του παγκόσμιου πληθυσμού των γυναικών πάσχει από την νόσο. Ευτυχώς υπάρχουν πολλοί τρόποι και θεραπείες για να ελαχιστοποιηθούν οι επιπτώσεις αυτού του φαινομένου. Όχι μόνο βελτιώνουν την εμφάνιση του δέρματος, αλλά τονώνουν και την αυτοπεποίθηση και τον αυτοσεβασμό. Σε αυτό το άρθρο θα μοιραστούμε μαζί σας 6 ενδιαφέρουσες συνταγές για ροφήματα από βότανα, τα οποία είναι εξαιρετικό συμπλήρωμα σε άλλες τακτικές που μειώνουν το πρόβλημα. Η πάθηση επηρεάζει τους συνδετικούς ιστούς του σώματος. Εκεί είναι τα σημεία που συγκεντρώνονται υγρά και λίπος, γεγονός που έχει ως αντίκρισμα τη δημιουργία μικρών εξογκωμάτων στην επιφάνεια του δέρματος. Παρόλο που η παρουσία τους δεν υποδεικνύει κάποιο σοβαρό πρόβλημα υγείας, μπορεί να προκαλέσει ορμονικές διαταραχές, κατακράτηση υγρών και άλλα προβλήματα που σχετίζονται με το λεμφικό σύστημα. Ακολουθούν μερικά πολύ αποτελεσματικά ροφήματα από βότανα για την αντιμετώπιση της κυταρίτιδας. Δοκιμάστε τα και θα εκπλαγείτε. 1 τσάι από ταραξάκο. Το τσάι από ταραξάκο, αλλιώς γνωστός ως πικραλίδα, είναι μια φυσική θεραπεία που θα σας βοηθήσει πολύ με τη διαδικασία μείωσης της κυταρίτιδας. Είναι διουρητικό και με αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες, οι οποίες βοηθούν στη μείωση των παραπανίσιων υγρών από τους ιστούς του σώματος. Αυτό είναι καθοριστικό στην καταπολέμηση του προβλήματος. Θρηστικά, είναι επίσης και μια καλή θεραπεία για την αναζωογόνηση του κυκλοφοριακού συστήματος και την αποτοξίνωση του οργανισμού. 1 κουταλιά της σούπας ταραξάκο, 10 γραμμάρια. 1 φλιτζάνι νερό, 250 ml. Οδηγίες παρασκευής. Προσθέστε την κουταλιά του ταραξάκου στο φλιτζάνι με το νερό που βράζει και αφήστε να καθίσει για 15-20 λεπτά. Καταναλώστε το 2 ή 3 φορές τη μέρα για να επιτύχετε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. 2 τσάι από εκουιζέτο. Πολύ καλή επιλογή για ροφήματα από βότανα είναι και αυτό το φυτικό ποτό με τις καθαρτικές και διουρητικές ιδιότητες. Προωθεί την εξάλειψη των τοξινών και αποτρέπει την κατακράτηση υγρών. Τα συστατικά του βελτιώνουν την κυκλοφορία του αίματος και μειώνουν τη ροπή του οργανισμού στη συσσόρευση λίπους. Συστατικά. 1 κουταλιά της σούπας εκουιζέτο, 10 γραμμάρια. 1 φλιτζάνι νερό, 250 ml. Οδηγίες παρασκευής. Θερμαίνετε το φλιτζάνι με το νερό. Όταν βράσει, προσθέστε την κουταλιά με το εκουιζέτο. Έπειτα, αφήστε το μείγμα να φουσκώσει για 10 λεπτά. Μετά τα 10 λεπτά, στραγγίξτε το και καταναλώστε το με άδειο στομάχι. Πιείτε την ίδια ποσότητα κάθε πρωί για το λιγότερο 3 φορές την εβδομάδα. 3 πράσινο τσάι. Χάρη στις αυξημένες διουρητικές και αποτοξινωτικές ιδιότητες του, το πράσινο τσάι είναι ένα από τα πιο αποτελεσματικά ροφήματα από βότανα που αντιμετωπίζουν την κυταρίτιδα και τη συσσόρευση του λίπους. Τα ενεργά φυσικά συστατικά του βελτιώνουν τη μεταβολική δραστηριότητα και μειώνουν την τάση να δημιουργούνται φλεγμονώδεις και λεμφαδενικές λοιμώξεις. Συστατικά 1 κουταλιά της σούπας πράσινο τσάι, 10 γραμμάρια. 1 φλιτζάνι νερό, 250 ml. Οδηγίες παρασκευής. Προσθέστε 1 κουταλιά της σούπας πράσινο τσάι στο φλιτζάνι με το νερό και αφήστε το να βράσει για 3-5 λεπτά. Όταν είναι έτοιμο, στραγγίξτε το και καταναλώστε το. Πιείτε 2 φλιτζάνια τη μέρα. 4 τσάι αγριοκαστανιάς. Ένα από τα καλύτερα ροφήματα από βότανα, το τσάι αγριοκαστανιάς όχι μόνο βοηθά στην καταπολέμηση της κυταρίτιδας, αλλά βελτιώνει και την κυκλοφορία του αίματος στο κάτω μέρος του σώματος. Οι αντιφλεγμονώδεις και αντιπικτικές του ιδιότητες χαλαρώνουν τα πόδια και μειώνουν τον πόνο και την ένταση που μπορεί να αισθάνονται κατά τη διάρκεια της ημέρας.
Συστατικά: ένα κουταλάκι του γλυκού αγριοκιάστανα, 5 γραμμάρια. Ένα φλιτζάνι νερό, 250 ml. Οδηγίες παρασκευής: ζεσταίνετε το φλιτζάνι με το νερό και, όταν βράσει, προσθέστε ένα κουταλάκι του γλυκού αγριοκιάστανα. Αφήστε το τσάι να σταθεί για 10 λεπτά, στραγγίξτε και καταναλώστε το. Καταναλώστε 2 φλιτζάνια την ημέρα, τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα. 5 τσάι από μαϊντανό. Η διουρητική δράση του μαϊντανού βοηθά στην αποσυμπίεση των ιστών που κινδυνεύουν από την κατακράτηση υγρών και τοξινών. Αυτές οι ιδιότητες, μαζί με τον αντιοξειδωτικό του χαρακτήρα, τον καθιστούν καλή επιλογή για τη συμπλήρωση της θεραπείας της κυταρίτιδας. Συστατικά: ένα κουταλιά της σούπας φρέσκο μαϊντανό, 10 γραμμάρια. Ένα φλιτζάνι νερό, 250 ml. Οδηγίες παρασκευής: προσθέστε τον φρέσκο μαϊντανό στο φλιτζάνι με το βραστό νερό, καλύψτε το και αφήστε το να καθίσει για περίπου 15 λεπτά. Μετά από αυτό, στραγγίξτε το τσάι και καταναλώστε το. Πίνετε μέχρι 3 φλιτζάνια την ημέρα. 6 τσάι από ασιατική σεντέλα. Η σεντέλα είναι ένα φυτό με αντιφλεγμονώδεις, διουρητικές και αποτοξινωτικές ιδιότητες που συμβάλλουν στην αποτελεσματική μείωση της εμφάνισης της κυταρίτιδας. Οι φυσικές ιδιότητες της αυξάνουν τη θερμοκρασία του σώματος, ενεργοποιούν την κυκλοφορία του αίματος και βελτιώνουν τη μεταβολική δραστηριότητα για την καύση του λίπους. Συστατικά: ένα κουταλιά της σούπας σεντέλα, 10 γραμμάρια. Ένα φλιτζάνι νερό, 250 ml. Οδηγίες παρασκευής: προσθέστε την κουταλιά της σεντέλα στο φλιτζάνι με το νερό και βάλτε το μείγμα να βράσει για 5 λεπτά. Όταν είναι έτοιμο, αφήστε το να σταθεί και στη συνέχεια στραγγίξτε το. Καταναλώστε το 2 φορές την ημέρα, μετά τα γεύματα. Όπως μπορείτε να δείτε, οι ιδιότητες ορισμένων βοτάνων βοηθούν πολύ στην αντιμετώπιση αυτού του προβλήματος που επηρεάζει την ομορφιά σας. Δοκιμάστε τα ροφήματα από βότανα που σας άρεσαν περισσότερο και προσθέστε τα στις υπόλοιπες καλές συνήθειες που πρέπει να υιοθετήσετε για να επιτύχετε θετικά αποτελέσματα.